Άρα η ουσία είναι ότι το AI δεν σκέφτεται. Είναι μια τρομακτικά δυνατή μηχανή προβλέψεων που μιμείται εμάς. Και αυτό δεν είναι κακό. Είναι το κλειδί. Γιατί μόλις το καταλάβεις, σταματάς να του μιλάς σαν μηχανή αναζήτησης και αρχίζεις να του δίνεις αυτό που πραγματικά χρειάζεται. Και ο πιο γρήγορος τρόπος είναι να του δώσεις έναν ρόλο. Ρόλος. 5 γράμματα, 5 πράγματα. Αν πρέπει να θυμάσαι μόνο μία λέξη από όλο το βίντεο, ας είναι αυτή. Ρόλος. Πες του ποιος θέλεις να είναι. Λειτουργήσε σαν senior digital strategist, σαν copywriter για ελληνικό e-shop, σαν σύμβουλος marketing για τουριστική επιχείρηση. Αυτό κάνει το εξής. Από όλη την πληροφορία του κόσμου, εστιάζει μόνο σε εκείνη που μετράει για σένα. Αλλιώς θα σου βγάλει κάτι γενικό και ανούσιο. Όμικρον. Οδηγίες. Τι ακριβώς θες να κάνει? Να γράψει, να αναλύσει, να βρει λάθη, να βελτιώσει ένα κείμενο, να φτιάξει πλάνο, να συγκρίνει επιλογές? Πες του το ξεκάθαρα. Λάμδα. Λεπτομέρειες. Εδώ είναι που χάνουν οι περισσότεροι το παιχνίδι. Ποιο είναι το κοινό, ποιο το προϊόν, ποιο το ύφος, ποιοι περιορισμοί, τι πρέπει να αποφύγει. Όσο πιο πολλές λεπτομέρειες, τόσο πιο στοχευμένη και η απάντηση που θα πάρεις. Όμικρον, output. Σε τι μορφή το θες πίσω? Πίνακα, script, checklist, 10 hooks, email sequence, bullets, μια ολόκληρη παράγραφο? Αν δεν το πεις, δεν θα το ξέρει. Σίγμα, σκοπός. Γιατί το κάνεις? Περισσότερες κρατήσεις, περισσότερα leads, καλύτερο retention, να εξηγήσεις κάτι δύσκολο σε αρχάριους? Όταν ξέρει το σκοπό, παίρνει καλύτερες αποφάσεις μόνο του. Οπότε, ρόλος, οδηγίες, λεπτομέρειες, output, σκοπός. Ρόλος. Κάντο αυτό και θα δεις ένα τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Γιατί η αλήθεια είναι μία. Η ποιότητα της απάντησης δεν ξεπερνά ποτέ την ποιότητα του prompt σου. Μόλις μάθεις τη γλώσσα του, το AI αρχίζει επιτέλους να δουλεύει για σένα. Υπάρχει όμως και ένα βήμα που, αν δεν το ξέρεις, δεν πρόκειται ποτέ να γίνεις καλός.